Μία διδακτική προσέγγιση πολύ συχνή με τη συγκεκριμένη προσομοίωση είναι η διερεύνηση μέσω χειρισμού μεταβλητών. Δηλαδή, οι μαθητές αρχικά έχουν ένα ερευνητικό ερώτημα, για παράδειγμα, πώς η μολυσματικότητα επηρεάζει την επιδημική κατάσταση, αναλύουν το ερώτημα σε εμπλεκόμενες μεταβλητές ανεξάρτητες που θα ελέγχουν οι ίδιοι και εξαρτημένες που θα είναι τα αποτελέσματα τα οποία θα μετρήσουν, κάνουν τις μετρήσεις, λαμβάνουν, συγκεντρώνουν τα αποτελέσματα και τα επεξεργάζονται και καταλήγουν σε μία απάντηση στο ερευνητικό ερώτημα. Ας δούμε για παράδειγμα αυτό εδώ το ερευνητικό ερώτημα. Πώς η μολυσματικότητα επηρεάζει την έκβαση της επιδημίας. Γι' αυτό το λόγο θα βάλω κάποιες αρχικές συνθήκες που γνωρίζω ότι βολεύουν σε συγκεκριμένη περίπτωση. Θα βάλω να μην έχω ασυμπτωματικούς ασθενείς, να έχει μικρότερη διάρκεια η ασθένεια για να τελειώσει πιο γρήγορα η επιδημία. Θα βάλω να διαρκεί 5 μέρες και θα δούμε για τη μεταδοτικότητα. Εξάλλου αυτή την ελέγχω. Και ας βάλω να έχει μια σχετικά μεγάλη θνητότητα. 7%. Λοιπόν, όπως είπαμε, το ερευνητικό μου ερώτημα είναι πώς η μολυσματικότητα επηρεάζει την επιδημική κατάσταση, την πορεία της επιδημίας. Είναι πολύ σημαντικό σε τέτοιες περιπτώσεις οι μαθητές να αναλύσουν τις εμπλεκόμενες μεταβλητές. Ποια είναι η μεταβλητή που αλλάζω? Η μολυσματικότητα. Αυτή θα είναι η ανεξάρτητη μεταβλητή. Ποιες είναι οι μεταβλητές που θα μετρήσω? Εξαρτάται τι εννοώ πορεία της επιδημίας. Επιλέγω να αναφέρομαι σε 3 μεταβλητές. Στο συνολικό αριθμό νεκρών, στο μέγιστο αριθμό νοσήσαντων, στην κορυφή της επιδημικής καμπύλης και στη διάρκεια της επιδημίας. Οι υπόλοιπες μεταβλητές προφανώς πρέπει να μείνουν σταθερές. Δεν μπορώ να αλλάζω πολλές κάθε φορά και να κάνω έλεγχο. Αυτό είναι ένα αρκετά κρίσιμο σημείο που πρέπει να τονιστεί στους μαθητές όταν κάνουμε διδασκαλία μέσω διερεύνησης με χειρισμό μεταβλητών. Η διερεύνηση αυτή μπορεί να έχει πολλές μορφές. Μπορεί να είναι ποσοτική, ποιοτική και αντίστοιχα με μεγάλο ή μικρό βαθμό ελευθερίας. Ας δούμε πρώτα μία ποσοτική διερεύνηση του συγκεκριμένου ερωτήματος. Ξεκινάω θέτοντας μια τιμή μολυσματικότητας. Για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε 20%. Βάζω την προσημείωση από την αρχή και με τα νέα δεδομένα που έχω, την τρέχω. Βάζω και την γραφική παράσταση να φαίνεται. Και βλέπω πώς θα πάει η επιδημία. Για να μην κουράζομαι, δεν θέλω να φαίνονται όλα τα δεδομένα, με ενδιαφέρουν μόνο οι ευάλωτοι, μολυσμένοι και αναρωμένοι. Αν μιλάμε για μαθητές που δεν είναι εξοικειωμένοι με τη διερευνητική διαδικασία, καλό είναι να τους παρέχω μεγάλο βαθμό υποστήριξης με φύλλα εργασίας, δηλαδή να τους έχω ακριβώς ποιο είναι το ερώτημα, ποιες τιμές θέλω να βάλουν στη μεταβλητή, να τους έχω ένα πίνακα για να πάρουν τα δεδομένα και να τους καθοδηγώ στο πώς θέλω να γίνει η επεξεργασία των δεδομένων. Τώρα εξετάζουμε την περίπτωση της ποσοτικής διερεύνησης. Λοιπόν, βλέπουμε ήδη το πρώτο δεδομένο, τον μέγιστο αριθμό νοσήσαντων. Είναι 490. Άρα, εντάξει, και βλέπουμε ότι η επιδημία έχει λήξει περίπου στην ημέρα 11. Στην ημέρα 13. Άρα, πηγαίνω στον πίνακα που έχουν οι μαθητές μας και σημειώνουμε πως όταν έχουμε μολυσματικότητα 20, ανεξάρτητη μεταβλητή, οι εξαρτημένες μεταβλητές της διάρκειας
είναι 13, του μέγιστου αριθμού νοσήσαντων είναι 490 και των νεκρών είναι 29. Τρέχω το ίδιο για 2, 3, 4, αναλόγως πόσο εκτενής θέλω να είναι η διερεύνηση, τιμές μολυσματικότητας. Ενδεικτικά θα το κάνω για άλλη μία. Θα βάλω μολυσματικότητα 10%. Από την αρχή και τρέχει. Ενεργοποιώ το γράφημα. Βλέπω εδώ πέρα πώς προχωράει η γραφική παράσταση που μας δείχνει την εξέλιξη της επιδημίας και πάλι εξαντλήθηκαν οι κλίνες μεθ. Όλα αυτά εξαρτώνται από τις αρχικές συνθήκες που βάζω. Είπαμε πως αυτές τις επιλέγουν οι μαθητές ή ο εκπαιδευτικός και εξαρτώνται πάντα από το ερευνητικό ερώτημα που έχω. Εν πάση περιπτώσει, για λόγους συντομίας σταματάω εδώ την εξέλιξη. Βλέπουμε ότι ο μέγιστος αριθμός μολυσματικών είναι 460, το σημειώνω στον αντίστοιχο πίνακα ότι με μολυσματικότητα 10% έχω τόσο μέγιστο αριθμό νοσήσαντων και με βάση τον πίνακα και τα ποσοτικά δεδομένα που έχω απαντάω στο αρχικό μου ερώτημα. Μπορεί να δω ότι η αρχική μου πρόβλεψη έχει διαψευστεί ή έχει επαληθευτεί και βγάζω το συμπέρασμα. Το συμπέρασμα εδώ θα ήταν ότι όσο αυξάνεται η μολυσματικότητα, αυξάνεται ο μέγιστος αριθμός ασθενών, αλλά μειώνεται η διάρκεια της επιδημίας. Πολύ σημαντικό είναι οι μαθητές να έρθουν με μια επιστημονική ερμηνεία του συγκεκριμένου φαινομένου. Για παράδειγμα εδώ, η ερμηνεία είναι λογική. Όσο πιο πολύ μεταδίδεται ο μικροοργανισμός, τόσο πιο πολύ θα κολλήσουν και φυσικά, επειδή αυτοί θα κολλήσουν πιο γρήγορα, θα τελειώσει και πιο γρήγορα η επιδημία. Αυτό εξασκεί σημαντικά την δεξιότητα της επιστημονικής επιχειρηματολογίας. Κατά τα άλλα, προφανώς εξασκούνται δεξιότητες οργάνωσης και καταγραφής δεδομένων και επεξεργασίας δεδομένων, καθώς και απάντησης επιστημονικών ερωτημάτων και χρήσης μοντέλων και προσομοιώσεων. Αυτή ήταν μια μορφή ποσοτικής διερεύνησης, που είναι κατάλληλη για μαθητές μεγάλων τάξεων γυμνασίου και λυκείου. Μπορεί να γίνει και ποιοτική διερεύνηση, που είναι κατάλληλη για μαθητές μικρών τάξεων γυμνασίου και δημοτικού, όπου δεν απαντάνε με συγκεκριμένα νούμερα τα οποία έχουν να συγκρίνουν, καθώς είναι λίγο δύσκολο να επιλέξουν μεταξύ ποιων τιμών, μεταξύ ποιων συνόλων δεδομένων πρέπει να γίνει σύγκριση. Σε αυτή την περίπτωση απαντάνε ποιοτικά, όπως αυξάνονται, μειώνονται, μένουν σταθερά ή αντίστοιχα μπορούν να σχολιάσουν το σχήμα της καμπύλης ή την συμπεριφορά των μολυσμένων ατόμων στην προσομοίωση. Σε κάθε περίπτωση είναι σημαντικό να διευκρινίζουμε ποιες μεταβλητές είναι ανεξάρτητες, ποιες είναι εξαρτημένες, ποιες σταθερές και γιατί, καθώς και ποιες από αυτές μεταβάλλονται ποσοτικά ή ποιοτικά. Αν οι μαθητές είναι εξασκημένοι στη διερεύνηση, είτε ποσοτική είτε ποιοτική, μπορεί να γίνει με μεγαλύτερο βαθμό ελευθερίας, δηλαδή να εναποτεθεί στους μαθητές ο μεθοδολογικός σχεδιασμός του πειράματος, τι θα μετρήσουν, τι θα συγκρίνουν, πώς θα το καταγράψουν και πώς θα το επεξεργαστούν, με μικρό βαθμό καθοδήγησης. Άλλα ερωτήματα που μπορούν να μελετηθούν αφορούν, για παράδειγμα, κατά πόσο είναι αποτελεσματικό ένας μέτρο προστασίας, όπως η μάσκα προσώπου, ή να συνδυάζουν, να είναι λίγο πιο σύνθετα, όπως ποιο από όλα τα μέτρα προστασίας είναι πιο αποτελεσματικό. Σε κάθε περίπτωση, για παράδειγμα, ας δούμε εδώ πέρα πώς θα τρέξει η προσομοίωση με τη μάσκα. Σε κάθε περίπτωση, επειδή ασχολούμαστε με πειραματισμό, με επιστημονικά μοντέλα, είναι επίσης κρίσιμο
να κατανοήσουν οι μαθητές ότι αυτό που βλέπουν είναι μεν χρήσιμο για την επιστήμη και την κοινωνία, είναι κοντά στην πραγματικότητα, αλλά δεν είναι το πραγματικό φαινόμενο. Γι' αυτό προτείνονται 2 διδακτικές τεχνικές, ώστε να γίνει προσιτή και κατανοητή η φύση του επιστημονικού μοντέλου. Η μία είναι να αντιπαραβάλουν 2 επιστημονικά μοντέλα του ίδιου φαινομένου, εδώ 2 μοντέλα SIR μεταξύ τους, και να καταγράψουν τις διαφορές και τις ομοιότητές τους, ώστε να αναδείξουν σε ποια σημεία υπερτερεί το ένα και σε ποια υπερτερεί το άλλο, και η άλλη τεχνική να συγκρίνουν το επιστημονικό μοντέλο με την πραγματικότητα, με το πραγματικό φαινόμενο, και να καταγράψουν συγκλίσεις και αποκλίσεις, καθώς και να τις σχολιάσουν. Για παράδειγμα, εδώ πέρα μία σύγκληση είναι ότι παρουσιάζονται όλες αυτές οι μεταβλητές που βλέπουμε, ότι υπάρχουν οι μεθ, ότι δεν είναι όλα τα κτίρια ίδια, ότι οι άνθρωποι έχουν ημερήσιο πρόγραμμα και ούτω καθεξής. Αλλά σημεία απόκλησης είναι, για παράδειγμα, ότι ναι μεν βλέπουμε αν φοράνε μάσκα προσώπου ή όχι, αλλά δεν διευκρινίζεται πού τη φοράνε, πόση ώρα τη φοράνε, αν τη φοράνε σωστά, τι τύπο μάσκα φοράνε και ούτω καθεξής. Που όλα αυτά σε μια πραγματική κοινωνία θα έδιναν διαφορετικά αποτελέσματα. Επίσης, δεν συμπεριλαμβάνονται παράμετροι όπως εμβολιασμός και θεωρείται ότι όλοι οι άνθρωποι μεταδίδουν και κολλάνε το ίδιο, παρόλο που σε μια ασθένεια μπορεί να μην συμβαίνει αυτό. Τέλος, για παράδειγμα, εδώ πέρα βλέπουμε ότι ήδη η επιδημική καμπύλη έχει γίνει πολύ πιο πλατιά με τη χρήση μάσκας, κοινολογικών. Στη συγκεκριμένη προσομοίωση μπορώ να αλλάξω τις μεταβλητές κατά τη διάρκεια του μοντέλου. Για παράδειγμα, αν βγάλω εδώ τη χρήση μάσκας, λογικά θα αυξηθεί πολύ απότομα η καμπύλη και θα φανεί επιτόπου η αλλαγή. Όπως και αν πάω να αυξήσω απότομα, να το φάνηκε εδώ πέρα ήδη. Το ίδιο θα γινόταν άμα αύξανα και τη μεταδοτικότητα πολύ. Αυτό έχει φανεί ήδη εδώ πέρα στο μοντέλο και ούτω καθεξής. Μου επιτρέπει να κάνω αλλαγές κατά τη διάρκεια της επιδημίας. Μια άλλη διδακτική προσέγγιση θα ήταν να επιλέξω μια πραγματική ασθένεια που μου δίνει τη δυνατότητα από εδώ, για παράδειγμα εποχική γρίπη, να δώσω συγκεκριμένες συνθήκες στους μαθητές μου, όπως πληθυσμό και αριθμό μεθ, και με βάση αυτές τις συγκεκριμένες συνθήκες να προσπαθήσουν να επιλύσουν ένα πρόβλημα. Δηλαδή, ας πούμε, να επιλέξουν ποια θα είναι η καλύτερη πολιτιακή πολιτική για να προαχθεί η δημόσια υγεία. Να τρέξουν την προσημείωση υπό διαφορετικές συνθήκες, δεδομένων των αρχικών συνθήκων του προβλήματος, να καταγράψουν τα συν και τα πλην της κάθε προσέγγισης και να λάβουν αποφάσεις αιτιολογώντας τις.